Ακούσαμε στην παγίδα που είχαν ετοιμάσει οι κόκκινοι. Μας σύγκλησαν, ο Δημήτρης και ο Τζίο συνεχώς πετάνε σπίτι. Σταύρο, δεν σ' ακούω. Ο Μιχάλης μιλάει τώρα. Το αφεντικό σου μιλάει, αδερφέ. Περίμενα. Γιατί δεν έδωσες άδεια στον Δημήτρη να μιλήσει? Μήπως είσαι και εσύ αφεντικό? Λέει λέξεις που κι εγώ τους συγκλάω. Μας σύγκλησε χθες. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσει ο πρώτος αγώνας επάθλου της χρονιάς. Τρομερή κόντρα ανάμεσα στους δύο παίκτες. Τέτοιους αγώνες θέλουμε να βλέπουμε και έχασε ισορροπία. Χάνει ισορροπία, περιστρέφει τον κόρπο. Για να δούμε ποιος θα δώσει προβάδισμα στην ομάδα του. Η Φανή έχει πάρει τον πόντο με γκολ και δεν έχουν καταλάβει οι Αθηναίοι τι έχει γίνει. Συνεχίζουν να πανηγυρίζουν οι Αθηναίοι, δεν έχουν καταλάβει. Δεν κάνω κανένα καρογκιουζιλίκι. Δεν κάνω, μη μου φωνάζεις. Survivor. Αθηναίοι vs επαρχιώτες. Αύριο στις 9 το βράδυ. Στον Sky.